Και δεύτερο, Σαμουήλ Α, δεύτερο κεφάλαιο και 12 εδάφιο. Β 12. Του Ηλίου όμως ήσαν αχρίοι άνθρωποι, δεν εγνώριζαν τον Κύριον. Η συνήθεια δε των ιερέων προς το λαόν ήταν ότι αυτοί, όδε της προσέφερε θυσία, ήρχε το υπηρέτης του ιερού, του ιερέως, ενώ εψύνετο το κρέας, έχουν εις την χείραν αυτού κρεάργαν τριόδοντον, και βύθιζεν αυτήν εις το κακάβιον, ή εις τον Λέβητα, ή εις την χύτραν, ή εις το χαλκίον. Και ό,τι ανεβίβαζεν η κρεάργα, ελάμβανε ο ιερεύς δι' αυτόν. Ούτως έκαμον προς πάντα στους Ισραηλίτας ερχομένους εκεί εις Σιλό. Πλην έτη καύσωση το πάχος, ήρχε το υπηρέτης του ιερέως και έλεγε προς τον άνθρωπο το προσφέροντα τη θυσίαν, «Δώσ' κρέας διαψητών εις τον ιερέα, διότι δεν θέλει λάβει παρά σου κρέας βρασμένων αλλά ομών». Και αν ο άνθρωπος έλεγε προς αυτόν, «Ας καύσωση πρώτον το πάχος και έπειτα λάβε όσο επιθυμεί η ψυχή σου», τότε απεκρίνεται προς αυτόν ουχή, «Αλλά τώρα θέλεις δώσει, ή δε μη θέλω λάβει μεταβίας». Δια τούτο η αμαρτία των νέων ή το μεγάλη σφόδρα ενώπιον του Κυρίου, διότι οι άνθρωποι επεστρέφονται τη θυσία του Κυρίου. Ο δε Σαμουήλ υπηρέτη ενώπιον του Κυρίου πεδάριον, περιεζωσμένων λινούν εφόδου, και η μήτρη αυτού έκαμνη σε αυτόν επένδυμα μικρών και έφερε προς αυτόν κατέτος, ότε ανέβαινε μετά του ανδρός αυτής για να προσφέρει την ετήσιον θυσία. Και ευλόγησε ο Ηλί τον Ελκανά και τη γυναίκα αυτού λέγον, «Ο Κύριος να αποδώσει σε σπέρμα εκ της γυναικός ταύτης αντί του δανείου το οποίο εδάνησεν εις τον Κύριον και ανεχώρησεν εις τον τόπον αυτών». Επεσκέφθη δε ο Κύριος την Άναν και συνέλαβε και γέννησε 3 ιούς και 2 θυγατέρας. Το δε παιδίον Σαμουήλ μεγάλωνε ενώπιον του Κυρίου. Ήτο δε ο Ηλί πολλά γέρον και ήκουσε πάντα όσα έπρατον Ηλί ή αυτού εις πάντα τον Ισραήλ. Και ότι εκοιμώντο μετά των γυναικών των συνερχομένων εις την θύραν της σκηνής του μαρτυρίου. Και είπε προς αυτούς, «Διατί κάμνετε τι αυτά πράγματα, διότι εγώ ακούω κακά πράγματα δια σας παραπαντός τούτου του λαού. Μη τέκνα μου, διότι δεν είναι καλή η φήμη την οποία εγώ ακούω, σεις κάμνετε τον λαό του Κυρίου να γίνεται παραβάτης. Εάν αμαρτήσει άνθρωπος εις άνθρωπον, θέλει και εσύ αγίνεστε εις τον Θεόν υπέρ αυτού. Αλλά αν τις αμαρτήσεις των Κύριων τις θέλει και τεύσει υπέρ αυτού». Εκείνοι όμως δεν υπήκουν στην φωνή του πατρός αυτού, διότι ο Κύριος ήθελε να θανατώσει αυτούς. Το δε πεδίο, ο Σαμουήλ μεγάλωνε και ευηρέστηκε εις τον Κύριον και εις τους ανθρώπους. Αμήν. Τώρα το έργο του Θεού, τη συγκεκριμένη εκείνη στιγμή, παίρνει το δρόμο του, έτσι όπως το έχει προσδιορίσει ο Θεός. Η μεν Άννα του Ελκανά έκαμε μια πολύ μεγάλη θυσία, εδόρισε στον Θεό, στον ναόν του Θεού, το γιο της, και στον οποίο πήγαινε κάθε χρόνο και ενδύματα, μάλιστα λέει η Γραφή, για να προσφέρει, έδινε η γυναίκα, έφερε σε αυτόν επένδυμα μικρών κάθε χρόνο, και ο μικρός, ο Σαμουήλ, υπηρέτη τον Κύριον φορώντας λινούν εφόδ, το οποίο είναι η λειτουργία, είναι η εργασία διαπνεύματος Αγίου, τουλάχιστον στην Παλαιά Διαθήκη. Ο Ηλί ευλογούσε τον Ελκανά, ο οποίος συνέχιζε να πηγαίνει κάθε χρόνο, και πράγματι ο Θεός άκουσε τις προσευχές του Ηλί και χάρισε στην Άννα που ήταν στήρα, αλλά 3 γιους, άλλους 3 γιους και 2 θυγατέρες. Το παιδί δε συνέχιζε να μεγαλώνει εκεί στο ναό, δίπλα και κοντά στον Ηλί. Το σχέδιο του Θεού είχε μπει σε εφαρμογή. Και κάθε άνθρωπος τώρα πρέπει να πάρει τη θέση του, και αυτό, αδερφοί αγαπητοί, είναι που θέλει ο Θεός. Το σχέδιο του Θεού συνεχίζεται και κανείς δεν μπορεί να το σταματήσει. Το έργο του Θεού συνεχίζεται και κανείς δεν μπορεί να το σταματήσει. Εκείνο που έχει σημασία είναι τη θέση παίρνει ο κάθε ένας από εμάς μπροστά στο Θεό και σε σχέση με το έργο του Θεού. Οι άνθρωποι οι οποίοι θα έπρεπε να ήταν ιδιαίτερα ευλογημένοι εκ της θέσεώς τους, ιερείς και γη του Ηλί, ο οποίος ήταν ένας ευλογημένος ιερέας και κριτής στο λαό Ισραήλ, δυστυχώς λέει η Γραφή, δεν εγνώριζον τον Κύριον. Δεν ασχολήθηκαν να γνωρίσουν το Θεό. Δεν ανεγνώρισαν, δεν προσπάθησαν, δεν πλησίασαν. Γιατί ο Θεός, αδερφοί αγαπητοί, δεν γνωρίζεται, αλλά αποκαλύπτεται. Αλλά αποκαλύπτεται σε αυτούς που τον εξητούνε.
και τον εξητούν με υπομονή, με επιμονή, με παρησία, αλλά και με προετοιμασμένη την καρδιά τους, ώστε να είναι καθαρή ενώπιον Του. Δεν είναι δυνατόν να πλησιάσεις το Θεό και ο Θεός να μην σε πλησιάσει. Δεν είναι δυνατόν. Πλησιάσατε εις τον Θεό και θέλει πλησιάσει Αυτός σε εσάς. Δεν είναι δυνατόν να εξητείς το πρόσωπο του Κυρίου και να μην σου αποκαλυφθεί. Δεν είναι δυνατόν να ζητάς τη φωνή του Θεού και να μην την ακούσεις. Δεν γίνεται. Γιατί αυτό, αδερφοί αγαπητοί, είναι που έχει υποσχεθεί ο Θεός. Ο Θεός αποκαλύπτεται στους εξητούντας Αυτόν. Ο άνθρωπος που δεν γνωρίζει το Θεό είναι ο άνθρωπος ο οποίος δεν θέλει να τον γνωρίσει. Δεν ενδιαφέρεται να τον γνωρίσει το Θεό. Και η γη του Ηλί, κατά παράξενο τρόπο, δεν θέλησαν να γνωρίσουν το Θεό. Και ο άνθρωπος ο οποίος δεν γνωρίζει το Θεό έχει ένα συγκεκριμένο δρόμο και μια συγκεκριμένη πορεία. Εφόσον δεν ενδιαφέρεσαι για το Θεό, τότε θα είσαι μακριά από Αυτόν. Εφόσον δεν πλησιάζεις το Θεό, τότε θα είσαι μακριά από Αυτόν και τότε η πορεία σου θα είναι, όπως λέει η Γραφή, αχρίοι άνθρωποι. Ο άνθρωπος γίνεται αχρίος. Τι σημαίνει αχρίος? Άθλιος, άχρηστος, κακός, φθονερός, αλλά ιδιαιτέρως αμαρτωλός. Άνθρωπος που απομακρύνεται παντελώς από το θέλημα και από το Λόγο του Θεού. Και οδηγείται πια, καταρτίζεται πια από τον άρχοντα του κόσμου τούτου, το διάβολο. Και γίνεται σκεύος ατίμου χρήσεως. Με αποτέλεσμα η αχριότης του να αυξάνει. Αλλά να δούμε την πορεία, αδελφοί, σήμερα, όχι για αυτούς, αλλά για μας. Γιατί πολλές φορές χάνουμε το δρόμο μας και δεν το καταλαβαίνουμε. Μάλιστα, στο Λόγο του Θεού λέει ότι όταν ο χριστιανός γίνει χλιαρός, τότε ο Θεός θα πρόκειται να τον εξεμέσει. Τον διώχνει από την παρουσία του. Και μη μας φαίνεται παράξενο αυτό, ότι ο Θεός διώχνει από την εκκλησία του ανθρώπους, αφού καταρχάς τον Αδάμ και την Εύα αυτός τους έδιωξε από τον παράδεισο. Δεν μου κάνεις, δεν κάνεις για αυτό το μέρος. Φύγε. Αλλά αυτό δεν το κάνει ο Θεός από εκδίκηση, ούτε από κακία. Από έλεος και από αγαθοσύνη. Γιατί τον βγάζει από τον παράδεισο, αλλά δεν τον εγκαταλείπει. Το έλεος του είναι γύρω του για να μπορέσει να τον φέρει σε μετάνοια και επιστροφή. Δεν θέλει το θάνατο του αμαρτωλού ο Θεός, αλλά θέλει να μετανοήσει, να επιστρέψει και με χαρά ο Θεός να τον ευλογήσει. Και μάλιστα τα χρόνια που έφαγε ο βρούχος και η Ρησίβη, λέει η Γραφή, ο Θεός πάντοτε τα αντικαθιστά, τα υποκαθιστά, τα αναπληρώνει στην πραγματικότητα. Σαν να μην έχει χάσει τίποτα ο άνθρωπος που απομακρύνθηκε από το Θεό. Αρκεί να επιστρέψει, αρκεί να μετανοήσει. Θυμηθείτε την παραβολή του νεότερου ασώτου ιού, ο οποίος ήταν στο σπίτι του πατέρα, αλλά δελεάστηκε από τη γη την μακράν, η οποία του πρόσφερε προσφορές φανταχτερές. Η Βαβυλώνα είναι πολύ προκλητική. Και ο νεότερος υιός αποχώρησε, έζησε ασώτος, έφαγε όλη την περιουσία του πατέρα του, έφτασε μέχρι το θάνατο, αλλά λίγο πριν πεθάνει ήρθε σε Αυτόν. Θα μπορούσε να μην είχε έρθει ποτέ σε Αυτόν. Λίγο πριν πεθάνει ήρθε σε Αυτόν και είπε επιστρέφω. Θα πάω στον πατέρα μου. Οι δούλοι και οι υπηρέτες εκεί πέραν καλύτερα από μένα. Δεν ήξερε αν θα τον δεχτεί. Αντιθέτως, μάλιστα,
πίστευε ότι δεν θα τον δεχτεί. Και αυτή είναι η πλάνη του διαβόλου. Πού θα πας εσύ πίσω, κανείς δεν θα σε δεχτεί. Και κάνει τους ανθρώπους που είναι μακριά να ντρέπονται, να μην θέλουν. Όταν όμως η καρδιά του ανθρώπου εξητήσει, τότε ο Θεός ενεργεί θαυμάσια, ελευθερώνει, σώζει και όπως είπαμε αναπληρώνει τα χρόνια της ταλαιπωρίας και δημιουργεί άμεσα χρόνια ευλογίας. Ξανάδωσε τη στολή την πρώτη, ξανάδωσε το δαχτυλίδι, τα υποδήματα και μάλιστα όχι μόνο αυτό, εξέφρασε και την αγάπη του και τη χαρά του ο πατέρας καθώς έσφαξε το μόσχο το συντευτό. Η γη του Ηλί λοιπόν έχουν πάρει αυτό το δρόμο, αλλά όμως η αποστασία τους είναι μια άλλη μορφή που είναι πολύ δύσκολη. Η αποστασία τους έχει να κάνει με την προσβολή του Θεού. Τα βάζουν με το Θεό. Γι' αυτό και δεν έχουν καθόλου φόβο Θεού. Δεν λογαριάζουν το Θεό. Και ενώ έρχονται οι Ισραηλίτες, ο λαός Ισραήλ για να προσφέρει θυσίες, αυτοί τα προσφερόμενα τα παίρνουν για τον εαυτό τους. Και μάλιστα με απειλητικό τρόπο. Το αποτέλεσμα. Οι άνθρωποι που προσφέρανε θυσίες απεστρέφοντο, λέει η Γραφή, το να πλησιάσουν τον ναό και να θυσιάσουν. Δηλαδή όχι μόνο οι ίδιοι δεν είχαν φόβο Θεού, όχι μόνο έκλεβαν τις προσφορές του λαού, αλλά σκανδάλιζαν και το λαό να μην πλησιάζει. Το πρώτο χαρακτηριστικό λοιπόν είναι να κερδοσκοπούνε, αυτή είναι το πρώτο βασικό σημείο αποστασίας, να κερδοσκοπούνε από το ναό του Θεού. Κοινώς να βάζουν στην τσέπη πράγματα που δεν τους ανήκουν. Και όλα αυτά ξεκινάνε πρώτα από μία επιθυμία που ανεβαίνει στην καρδιά. Σιγά σιγά η επιθυμία δυναμώνει, συλλαμβάνει την αμαρτία και η αμαρτία γεννιέται, παίρνει την απόφαση και όταν πάρθει η απόφαση η αμαρτία εκτελείται και εκτελεστήσα η αμαρτία φέρνει το θάνατο. Αυτό είναι το πρώτο βασικό χαρακτηριστικό της αποστασίας του ανθρώπου που πήρε στραβό δρόμο. Όχι που έπεσε, όχι που γλίστρησε, όχι που αμάρτησε, αλλά που πήρε στραβό δρόμο. Η καρδιά του δηλαδή πήρε δρόμο απώλειας. Ο Ηλί άκουγε. Η εντολή του Κυρίου σε τέτοιες περιπτώσεις είναι να τους αποβάλεις από την ιερατεία και για την εξουσία ήταν κριτής. Ήταν κριτής να τους αποβάλει και να βάλει άλλους. Και έτσι έπρεπε να κάνει. Και ο Θεός έδωσε καιρό και άφησε καιρό για να το κάνει. Και είναι ανάγκη, αδερφοί αγαπητοί, όταν βλέπουμε στη ζωή μας πράγματα τα οποία μας αγγίζουν και αγγίζουν και την Εκκλησία και το λαό του Θεού, να ενεργούμε και ας φαίνεται και σκληρότητα αυτό, με σκληρότητα. Όμως ο Ηλί δεν είχε την απαραίτητη δύναμη ψυχής να αποβάλει τα παιδιά του και να βάλει άλλους. Δεν είναι εύκολο, αλλά πρέπει να γίνει. Δηλαδή βρέθηκε σε ένα πολύ σοβαρό δίλημα ο Ηλί. Ο Θεός, ο Λόγος του Θεού, τα παιδιά του και τα έργα των παιδιών του. Η αγάπη του προς το Θεό και το Λόγο του Θεού και η αγάπη του προς τα παιδιά του και προς τη συγγένειά του. Και ιδιαίτερα ενώ ήξερε και τους φώναξε και τους έλεγξε, αλλά χαϊδευτικά, ήπια, χωρίς κανένα αποτέλεσμα. Και δεν ήταν μόνο αυτό, πέσανε οι ιοί του Ηλί και στο επόμενο αμάρτημα, το οποίο είναι η σαρκολατρία, η πορνεία.
αυτά τα δύο αμαρτήματα είναι που συνήθως ταλανίζουν τον αποστατημένο λαό του Θεού και τις αποστατημένες εκκλησίες και τους αποστατημένους εργάτες. Το χρήμα και η πορνεία. Γι' αυτό, αδερφοί αγαπητοί, να προσευχόμαστε και να προσέχουμε και να παίρνουμε στερεές θέσεις σε αυτά τα πράγματα για να βρίσκουμε χάρη από το Θεό. Ο Θεός δεν εμπέζεται. Ότι σπείρεις θα θερήσεις. Τι κάνετε, λέει, δεν έχετε καλή μαρτυρία. Κάντε το λαό του Θεού να αμαρτάνει. Όλα τα ξέρω, Ηλί, αλλά δεν τα έκανε όλα. Και ξέρετε, αδερφοί αγαπητοί, πόσο σοβαρό είναι να έχεις εξουσία από το Θεό να κάνεις κάτι που θέλει ο Θεός και να μην το κάνεις. Παραδείγματος χάρη, ο πατέρας και η μητέρα έχει εξουσία στα παιδιά, τουλάχιστον όσο είναι μέχρι τα 16-18 χρόνια. Είναι υπό την εξουσία του. Ο άντρας έχει εξουσία στη γυναίκα του, η γυναίκα έχει εξουσία στον άντρα της. Και πρέπει να παίρνουμε θέση. Θέση όχι παράκλησης και υποχώρησης. Θέση απόλυτη και ανυποχώρητη. Ο άνθρωπος του Θεού είναι επιικής προς πάντα στους ανθρώπους. Είναι επιικής στους αμαρτωλούς, αλλά δεν έχει καμία επιείκεια και κανένα συμβιβασμό στην αμαρτία. Τον αμαρτωλό τον συγχωρεί, την αμαρτία δεν τη συγχωρεί. Τι σημαίνει αυτό? Τον αμαρτωλό τον δέχεται, την αμαρτία του δεν τη δέχεται. Δεν τη δέχεται. Βάζει χώρισμα. Όπως ο Θεός βάζει χώρισμα ανάμεσα σε αυτόν και στον άνθρωπο, ή μπαίνει χώρισμα ανάμεσα σε αυτόν και τον αμαρτωλό άνθρωπο η αμαρτία, έτσι και ο Άγιος άνθρωπος του Θεού, ο άνθρωπος του Θεού πρέπει να βάζει χώρισμα. Χώρισμα απόλυτο όμως. Όχι συμβιβαστικό με υποχώρηση. Όχι με το να νερώνουμε το Λόγο του Θεού. Να τον διαμορφώνουμε έτσι ώστε να είναι πιο ευάρεστος. Επειδή δηλαδή, λέω, οι κόρες μου αρχίζουν και φοράνε μίνι και βάζουν παντελόνια, να πω επιτρέπεται. Αλλά θα ελέγξω από τόμος. Από τόμος. Και έστω και αν η καρδιά μου πονάει, γιατί θα πονάει η καρδιά μου. Και πονάει η καρδιά του Θεού. Πιο πολύ από ό,τι πονάει η καρδιά η δική μας. Αλλά πρέπει, είναι απαραίτητο να διατηρούμε τη σωστή σχέση μας με το Θεό, μάλλον παρά με τους ανθρώπους. Γιατί τότε θα βρίσκουμε χάρη από το Θεό. Θα βρίσκουμε χάρη από το Θεό. Και τότε θα δίνουμε και την ευκαιρία στο Θεό να ενεργεί για το καλό όλων. Τα παιδιά του Ηλί προχώρησαν ακόμη πιο πολύ. Και εκοιμώντο μετά των γυναικών που έπρεπε να συνέρχονται στη θύρα της σκηνής του μαρτυρίου για θυσία. Τα βρίσκανε και έπεφταν και σε αυτή την αμαρτία. Και ο Θεός είδε ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν καμία δυνατότητα μετάνοιας και επιστροφής. Και εσκλήρινε την καρδιά τους ώστε να μην ακούν κανέναν, γιατί επρόκειτο να θανατώσει αυτούς. Και εδώ, αδερφοί αγαπητοί, να δούμε, γιατί είναι πολύ ενδιαφέρον, πώς σκέφτεται ο Θεός σε παρόμοιες καταστάσεις και εν γέννη σε τέτοιες καταστάσεις. Γιατί ο Θεός είναι πιστός στο Λόγο Του, να αρνηθεί τον εαυτό Του δεν δύναται. Όπως λέει ο Λόγος, έτσι σκέφτεται ο Θεός. Και μέσα από το Λόγο του Θεού βλέπουμε τις σκέψεις και τα σχέδια και τις ενέργειες του Θεού. Να πάμε λοιπόν στη σελίδα 1000. Είναι στην επιστολή του Αποστόλου Παύλου προς Ρωμαίους, στο κεφάλαιο 9 και στο εδάφιο 15. Θήτα 15, σελίδα 1000. Και να το δούμε σιγά σιγά τις σκέψεις του Θεού και τις ενέργειες του Θεού.
Διότι προς τον Μωυσήν λέγει ο Θεός: «Θέλω ελεήσει ό,τι να ελεώ και θέλω εκτηρήσει ό,τι να εκτήρω». Άρα λοιπόν δεν είναι του θέλοντος ούτε του τρέχοντος, αλλά του λέντος Θεού, διότι η Γραφή λέγει προς τον Φαραώ ότι δι' αυτό τούτο σε εξήγηρα, δια να δείξω εν σύ τη δύναμή μου και δια να διαγγελθεί το όνομά μου εν πάση τη γη. Άρα λοιπόν ό,τι να θέλει ελεεί και ό,τι να θέλει σκληρύνει. Ομολογεί λοιπόν ο Θεός τότε στην έξοδο, στη σχέση του Μωυσή με το λαό Ισραήλ, αλλά και στη σχέση του Θεού με το λαό Ισραήλ και το Μωυσή, ότι ο Θεός λέγει: «Θέλω ελεήσει ό,τι να ελεώ». Ό,τι να ελεώ θα ελεήσω. Αυτόν που αξίζει να ελεώ, αυτόν θα ελεήσω. Δεν λέω στην τύχη και ό,τι να εκτήρω θα εκτηρήσω και θα σπλαχνιστώ όποιον αξίζει να σπλαχνιστώ. Άρα το έλεος του Θεού και τα σπλάχνα του Θεού είναι προσανατολισμένα, όχι σε όλους τους ανθρώπους, σε κάποιους ανθρώπους που το αξίζουν. Αντιθέτως, προς το Φαραώ τι είπε? Ότι γι' αυτό σε εξήγηρα και σε έκανα βασιλιά. Δεν έγινες μόνος σου βασιλιάς. Σε εξήγηρα και σε έκανα βασιλιά για να δείξω μέσα από σένα τη δύναμή μου και να διαγγελθεί το όνομά μου εν πάση τη γη. Άρα λοιπόν, ό,τι να θέλει ελεεί και ό,τι να θέλει σκληρύνει. Αυτός ο οποίος είναι για να σκληρύνει, αυτόν σκληρύνει. Εγώ αυτό δεν το καταλάβαινα, θυμάμαι τον πρώτο χρόνο της πίστης μου. Και μου ακουγότανε στα αυτιά μου τα καινούργια στο Χριστό, λίγο άδικο. Γιατί το έλεγα και το έκρινα ότι ελεεί αυτόν που θέλει και σκληρύνει αυτόν που θέλει, αλλά που είναι η δικαιοσύνη του. Και μου έδειξε ο Θεός, θυμάμαι τότε, μία ταυρομαχία. Ταυρομαχία γίνεται με ταύρο μόνο. Δεν γίνεται με άλλο ζώο και σε καμία περίπτωση δεν γίνεται με πρόβατο. Αλλά τι γινότανε? Με βέλη τραυματίζανε τον ταύρο, ο ταύρος σκληρινότανε, αγρίευε και επετίθετο στον ταυρομάχο. Και μου λέει ο Θεός: «Το πρόβατο δεν σκληρύνεται, ο ταύρος σκληρύνεται». Και κατάλαβε βέβαια χωρίς να μου το πει. Αλλά όταν μου το είπε το κατάλαβα ακόμη πιο καλά. Δεν μπορείς να σκληρύνεις πρόβατο και να κάνεις σταυροπαχία με πρόβατο. Μόνο με ταύρο. Το πρόβατο όταν το χτυπήσεις θα πάει να κρυφτεί πίσω από τον ποιμένα του. Τον ταύρο όταν τον χτυπήσεις θα επιτεθείς όποιον βρει μπροστά. Έτσι κάνει και ο Θεός. Αυτόν που σκληρύνεται σκληραίνει. Και αυτόν που δεν σκληρύνεται τον ελεεί. Αφού αυτός δεν αγριεύει με τίποτα, είναι πρόβατο. Αφού αυτός ταπεινώνεται, δεν υπερηφανεύεται, είναι πρόβατο. Αυτόν όλο θα τον ελεεί. Όσο θα ταπεινώνεται, όσο θα είναι πράος, όσο θα είναι γλυκός και τρυφερός, τόσο πιο πολύ ο Θεός θα τον ελεεί και θα τον ευλογεί. Όταν όμως πατήσεις τον κάλο σε έναν και αγριέψει, είναι από αυτούς που αγριεύουνε. Εσύ από ποιους είσαι, από αυτούς που αγριεύουνε ή από αυτούς που ταπεινώνεται? Να μας κάνει ο Θεός από αυτούς που ταπεινώνονται να είμαστε. Γιατί καμιά φορά αγριεύουμε, αλλά να ξέρεις όταν αγριεύεις, χάνεις την προβατική σου ιδιότητα. Χάνεις τη χριστιανική σου ιδιότητα. Και αποκτάς ιδιότητα ταύρου. Και όταν αγριεύεις, θα σε αγριέψει πιο πολύ ο Θεός. Και πιο πολύ μέχρι, να δούμε μέχρι τι θα κάνεις. Μέχρι που θα το φτάσεις. Και υπάρχει ένα ωραίο εδάφιο στους ψαλμούς, μην το ανοίξετε εσείς, αν θέλετε ανοίξτε το. Είναι στο ψαλμό 90, το 11 εδάβιο. Λέει λοιπόν ο Θεός: «Ποιος γνωρίζει», σελίδα 557, 90 ψαλμός, 11 εδάφιο, «τις γνωρίζει τη δύναμη της οργής σου και του θυμού σου αναλόγως του φόβου σου». Ποιος γνωρίζει? Ποιος γνωρίζει τα βάθη της καρδιάς του ανθρώπου, ώστε να ξέρει αν αυτός έχει προβατική καρδιά ή καρδιά ταύρου?
Και ποιος γνωρίζει την οργή του, τη δύναμη της οργής του και τη δύναμη του θυμού του. Και αυτό πάει αναλογικά με την έλλειψη του φόβου που έχει ο άνθρωπος προς το Θεό. Αν καθόλου δε φοβάται ο άνθρωπος το Θεό, τότε αποκαλύπτεται πλήρης η οργή του Θεού επάνω του. Να σας το θυμίσω αλλιώς. Η οργή του Θεού αποκαλύπτεται από τον ουρανό επί πάσαν ασέβειαν και αδικίαν ανθρώπων, οι οποίοι δεν έχουν φόβο Θεού, γι' αυτό κατακρατούν την αλήθεια εν αδικία. Και μάλιστα το κείμενο δεν λέει τη λέξη κατακρατούν, λέει κατέχουν. Κατέχουν, την κρύβουν, την εμποδίζουν να αποκαλυφθεί. Είναι κατά την αρπαγή της Εκκλησίας έως να εκβηθεί ο κατέχων εκ του μέσου αυτών. Κατέχουν την αλήθεια, την ξέρουν την αλήθεια και την κρύβουνε εν αδικία. Γιατί δεν έχουν ίχνος φόβου Θεού. Με αποτέλεσμα σε αυτούς να αποκαλύπτεται η οργή του Θεού. Για να το καταλάβουμε όμως ακόμη λίγο καλύτερα, ο Λόγος του Θεού μας το εξηγεί περισσότερο. Ιδού εσύ επωνομάζεσαι Ιουδαίος. Συγγνώμη. Αλλά μάλιστα εσύ ο άνθρωπε, ποιος είσαι ώστις ανταποκρίνεσαι προς τον Θεό και ρωτάς γιατί μας μέμφεται ο Θεός? Εις το θέλημα αυτού ποιος μπορεί να εναντιωθεί? Αυτό που ρώταγα και εγώ. Μου φαίνεται αδικία. Αφού κάνει ό,τι θέλει και αυτόν αποφασίζει να τον σκληρύνει και αυτόν αποφασίζει να τον ελεήσει, εγώ δεν μου κάνω τίποτα. Είναι απόφαση του Θεού. Και έρχεται τώρα και απαντάει ο Αποστόλος Παύλος, τι είναι αυτά που λες? Τι είναι αυτά που σκέφτεσαι? Μήπως εσύ το πλάσμα θα πεις προς τον πλάσαντα τι κάνεις? Ή δεν έχει εξουσία ο κεραυμεύς του πυλού από το ίδιο μείγμα να κάνει άλλο μεν σκεύος εις τιμήν, άλλο δε εις ατιμίαν? Και εξηγεί. Τι λοιπόν αν ο Θεός θέλω να δείξει την οργή? Ποιος γνωρίζει τη δύναμη της οργής και του θυμού σου αναλόγως του φόβου σου? Εάν θέλει λοιπόν να δείξει σε όλους τους ανθρώπους την οργή του, τη δύναμη της οργής του, τη δύναμη του θυμού του και να κάνει γνωστή σε όλους τους ανθρώπους τη δύναμή του, τι πρέπει να κάνει? Πρέπει να διαλέξει ανθρώπους που δεν έχουν καθόλου φόβο Θεού. Καθόλου φόβο Θεού. Αυτή είναι η κατάλληλη για να φανερωθεί μέσα σε αυτούς η δύναμη της οργής και του θυμού του. Και διαλέγει τέτοιους ανθρώπους, γιατί γνωρίζει τις καρδιές, που δεν έχουν καθόλου φόβο Θεού. Και τους βάζει και σε εξουσία, όπως το Φαραώ. Τον εξήγηρε και τον έκανε βασιλιά. Και υπέφερε με μεγάλη μακροθυμία τις αντιδράσεις του. 10 πληγές χρειάστηκαν για να φανερωθεί η δύναμη της οργής και του θυμού του Θεού. Θα μπορούσε από την πρώτη πληγή, όταν ο Φαραώ αντέδρασε, να ενεργήσει ο Θεός. Αλλά με μακροθυμία υπέφερε τις αντιδράσεις της αμαρτίας, της ανομίας, της πονηρίας του ο Θεός του Φαραώ. Δεν ενέργησε αμέσως. 10 πληγές. 10 πληγές ήταν περίπου, υπολογίζεται, 2 πληγές το χρόνο, λέγεται, άρα 5 χρόνια. Αν είναι σωστός ο υπολογισμός που κάνουν κάποιοι άνθρωποι. Αλλά πάντως 10 πληγές δεν είναι 10 μέρες. Αρκετό χρονικό διάστημα υπέφερε και 1, 2, 3 και 10 φορές μέχρι να ενεργήσει ο Θεός. Και πάλι δεν ενήργησε, αλλά όταν έφυγε ο λαός Ισραήλ, εκεί που κατέστρεψε τους Αιγυπτίους, τον Φαραώ και τα στρατεύματα, ήταν στην Νεκρά Θάλασσα. Μετά και τις 10 πληγές. Ξαναδιαβάζω. Εάν λοιπόν ο Θεός θέλει να δείξει την δύναμη της οργής του και να κάνει γνωστή τη δύναμη του θυμού του, γι' αυτό υπέφερε με μεγάλη μακροθυμία σκεύη οργής και το μυστικό, τα οποία ήσαν κατηρτισμένα για την απώλεια. Δηλαδή δεν εγνώριζαν το Θεό.
Και εδώ τώρα, αδελφοί, να δούμε, και να το συνεχίσω λίγο. Και για να γνωστοποιήσει τον πλούτο της δόξης αυτού επισκεύει ελαίους, τα οποία προετοίμασε εις δόξαν. Άρα λοιπόν υπάρχουν δύο κατηγορίες ανθρώπων στα μάτια του Θεού. Όχι τρεις, δύο κατηγορίες ανθρώπων. Αυτοί που με οποιοδήποτε τρόπο πλησιάζουν το Θεό, έστω και αν δεν έχουν την αλήθεια της διδασκαλίας, αλλά ενδιαφέρονται να πλησιάσουν το Θεό, τους οποίους ο Θεός τους πλαχνίζεται, τους ελεεί, γιατί έχουν φόβο Θεού, και επειδή έχουν φόβο Θεού τους δίνει και σοφία, γιατί αρχή σοφίας φόβος Θεού, αρχίζει και τους δίνει σοφία, αρχίζει ο Θεός και εργάζεται, πώς, διεγείρει τις καρδιές τους να προσέχουν, να δίνουν προσοχή στο Λόγο του Θεού πρώτον, και όταν πλησιάσουν τον Θεό τους ανοίγει το νου για να καταλάβουν τις γραφές και τους προετοιμάζει, δεν είναι προετοιμασμένοι, γιατί όλοι οι άνθρωποι είναι με ίδια καρδιά πλασμένοι. Τους προετοιμάζει για να απολαύσουν τη δόξα Του. Τους προετοιμάζει. Και ευχαριστούμε τον Θεό, αδελφοί, γιατί εδώ αισθανόμαστε ότι μας προετοιμάζει ο Θεός. Αμήν. Εδώ αισθανόμαστε ότι μας προετοιμάζει ο Θεός για να απολαύσουμε τη δόξα Του. Και πώς μας προετοιμάζει? Μας καταρτίζει, μας διδάσκει, μας ελέγχει, μας προτρέπει, μας οικοδομεί, μας φέρνει κοντά Του. Γι' αυτό ο χριστιανός τι είναι? Προσκαρτερούντες ήσαν στην Εκκλησία, στη διδαχή των Αποστόλων. Με το Λόγο του Θεού μας καθαρίζει. Με το Λόγο του Θεού μας εκπαιδεύει. Στην κοινωνία μεταλλήλων μας εκπαιδεύει με την αγάπη. Εκεί στην κοινωνία μεταλλήλων δημιουργούνται οι παρεξηγήσεις, δημιουργούνται τα προβλήματα, και εκεί δημιουργείται μέσα στα προβλήματα ο ταπεινός άνθρωπος και ο ικτήρμων και ελεήμων. Άνθρωπος χριστιανός μπορεί και ταπεινώνεται, μπορεί και μετανοεί, μπορεί και συγχωρεί, μπορεί και φροντίζει, μπορεί και αγαπάει, περιθάλτη. Μέσα στην Εκκλησία ήσαν προσκαρτερούντες. Στις προσευχές, εκεί έρχεται το Πνεύμα το Άγιο, και ο Χριστός βαφτίζει με Πνεύμα Άγιο στις προσευχές, δίνει χαρίσματα. Και αδερφοί, σας θυμίζω να ζητάτε χαρίσματα. Δεν νοείται να είσαι τόσα χρόνια βαφτισμένος με Πνεύμα Άγιο και να μην έχεις προφητεία, αφού είναι γραμμένο: θέλω πάντες να λαλείτε γλώσσες, μάλλον δε να προφητεύετε. Δεν είναι τώρα να γίνεται προσευχή και να μην μας μιλάει ο Θεός. Ή το χειρότερο ακόμη, να σου έχει δώσει προφητικό χάρισμα ή διερμηνία και εσύ να το θάβεις και να μην προφητεύεις. Για ποιο λόγο? Πολλές φορές έχουμε πει, πριν έρθουμε στην Εκκλησία, ή θα ζητάμε να μας δώσει ο Χριστός χάρισμα, ή αν μας έχει δώσει θα ζητάμε να μας δώσει να το εργαζόμαστε. Δεν είναι να ερχόμαστε και να καθόμαστε, είναι να ερχόμαστε και να εργαζόμαστε. Και τέλος, στην κλάση του άρτου. Στην κλάση του άρτου είναι ένα μυστήριο μεγάλο. Τρώμε και πίνουμε το σώμα του Χριστού με αποτέλεσμα πρώτον να μετανοούμε, αφού εξομολογούμεθα στον Κύριο, και ύστερα να έρχεται ο Χριστός μέσα στην ζωή μας και να κατοικεί μέσα μας. Και να φέρνει και εμάς και να κατοικούμε μέσα στο Χριστό. Και να γινόμαστε με το Χριστό ένα. Μας προετοιμάζει. Αλλά ο άνθρωπος ο οποίος, αδερφοί, δεν θέλει να προετοιμαστεί, όπως οι του Ηλί, παρόλο που ζούσαν μέσα στο ναό, θα λέγαμε παιδιά της Εκκλησίας, μεγαλώνουν μέσα στην Εκκλησία, ακούν το Λόγο του Θεού, αλλά δεν λογαριάζουν το Θεό. Και η απομάκρυνση δεν είναι στιγμιαία, είναι σταδιακή και μακρόχρονη. Λίγο-λίγο χαλάει η καρδιά του ανθρώπου. Πότε ενοχλείται από αυτό, πότε ενοχλείται από το άλλο, πότε σκανδαλίζεται από αυτό, και μπορεί να έχει δίκιο, μπορεί να έχει άδικο, δεν είναι εκεί το θέμα. Ο Χριστός λέει, μακάριος είναι αυτός που δεν θα σκανδαλιστεί σε μένα. Αυτό είναι.
Ωραία, έκανα κάτι και σε στενοχώρησε. Συγχώρεσέ με. Έκανα. Εσύ δεν έχεις κάνει ποτέ να στενοχωρήσεις κανέναν. Ναι. Να συγχωρούμε. Υποφέροντες αλλήλους εν αγάπη. Και να συγχωρούμε αμέσως, αδερφοί. Αλλά όχι μόνο να συγχωρούμε αμέσως και να τα πετάμε από την καρδιά μας. Συγχωρούμε και τα πετάμε, δεν τα ξαναθυμόμαστε. Όχι συγχωρούμε και τα αφήνουμε μέσα μας και κάθε τόσο τα θυμόμαστε. Αυτό δεν είναι συγχώρεση. Αυτό είναι μόνο συγχώρεση, δεν είναι. Νησικακία είναι αυτό. Αλλά όχι μόνο να συγχωρούμε, αλλά και να μετανοούμε και να ζητούμε και συγγνώμη. Έκανες λάθος. Ή μπορεί να μην έχει καταλάβει ο αδερφός και να νομίζει ότι έκανες λάθος. Έτσι, έτσι, συγγνώμη, δεν έχεις χάσει τίποτα. Δεν χάσει τίποτα. Θα ευλογηθείς. Θα σε λεήσει ο Θεός. Οι άνθρωποι λοιπόν που όλα αρχίζουν από την καρδιά τους, τα προβλήματα που αρχίζουν και έχουν πρόβλημα με την καρδιά τους, γιατί επίσης είναι γραμμένο μακάρι η καθαρή την καρδία, γιατί αυτοί θα δουν το Θεό, ενώ αυτοί που δεν έχουν καθαρή την καρδία δεν θα δουν το Θεό, δεν θα τον δουν το Θεό. Και είναι φοβερό να μας το λέει και να μην το καταλαβαίνουμε. Δεν είναι καθαρή η καρδιά σου, μην περιμένεις να δεις τον Κύριο στην αρπαγή της Εκκλησίας. Τζάμπα περιμένεις, ο Θεός να μας φυλάει. Ο Θεός να μας φυλάει. Η καρδιά μας να είναι πάντοτε καθαρή, πλημμένη με το αίμα του Χριστού. Να μην έχει φθόνο, να μην έχει φιλονικία. Γιατί εκεί λέει είναι κάθε κακό πράγμα, αχρίο πράγμα. Τα παιδιά του Ηλί δεν είχαν τέτοια πράγματα, αλλά μέσα στην καρδιά τους φιλοξενούσαν κερδοσκοπία, πορνεία, μοιχεία, καθαρσία. Όλα τα έργα της σαρκός ήταν μέσα τους. Εάν λοιπόν ο άνθρωπος δεν προσέξει την καρδιά του και μέσα στην καρδιά του και η καρδιά του μολυνθεί, τότε παίρνει το δρόμο της εξόδου, της αναχώρησης και αναχωρεί. Μπαίνει μέσα η απιστία, μπαίνει μέσα η κακία. Αναχωρώντας λοιπόν από την Εκκλησία βρίσκεται κάπου, δεν υπάρχει κενό, ή στο φως θα είσαι ή στο σκοτάδι. Ή στην αλήθεια ή στο ψέμα. Ή στη ζωή την αιώνιο ή στην απώλεια. Ή στη ζωή ή στο θάνατο. Βγαίνοντας λοιπόν από την Εκκλησία, χάνοντας εντελώς το φόβο του Θεού, τότε βγαίνει στον κόσμο. Εκεί στον κόσμο αρχίζει καινούργια προετοιμασία. Καινούργιος καταρτισμός. Ένας συγκεκριμένος καταρτισμός, ο οποίος γίνεται από τον άρχοντα του κόσμου τούτου και από τα παιδιά του μέσα στον κόσμο και από τη Βαβυλώνα. Αρχίζει ο άνθρωπος να συνηθίζει την αμαρτία. Να μην τον ενοχλεί, να πορώνεται η καρδιά του, να μην τον ενοχλεί η αμαρτία και να την απολαμβάνει στο τέλος την αμαρτία. Και τότε ο Θεός τι έχει μπροστά του? Δύο ανθρώπους. Εσένα που σε προετοιμάζει ο Χριστός και το Πνεύμα το Άγιο μέσα στην Εκκλησία, και τον άλλονε που τον καταρτίζει στον κόσμο ο διάβολος και τα παιδιά του. Και το χάσμα γίνεται μεγαλύτερο, όλο και μεγαλύτερο. Και όσο λιγότερο φόβο Θεού έχει ο άνθρωπος που απομακρύνθηκε από το Θεό, τόσο περισσότερο ο Θεός πια θα δείξει μέσα από αυτόν τη δύναμη του θυμού του και τη δύναμη της οργής του, όπως ακριβώς στο Φαραώ. Το αποτέλεσμα, αδερφοί αγαπητοί, είναι να φανερώνεται σε όλους τους ανθρώπους πια, προς διδασκαλία σε όλους τους ανθρώπους, μέσα δηλαδή από αυτές τις ενέργειες του Θεού διδάσκεται ο άνθρωπος, και η δύναμη της οργής του Θεού, αλλά το σημαντικότερο απ' όλα, να αποκαλύπτει στους ανθρώπους η ευλογία του Θεού. Δημιουργεί δηλαδή ο Θεός ανθρώπους πια, τους οποίους μπορεί να συστήνει. Δημιούργησε το Μωυσή. Πού τον βρήκε το Μωυσή? Μόνο του. Εγκαταλελειμμένο. Γέροντα.
φοβισμένο, τραυλό. Ούτε ένα πρόβατο δικό του δεν είχε. Τα πρόβατα του πεθερού του, τα λιγοστά έβοσκε. Και τον κάλεσε. Τον κάλεσε, μέσα από τις 10 πληγές τον προετοίμασε, ενώ ο διάβολος κατήρτιζε το Φαραώ, ο Θεός προετοίμαζε τον Μωυσή για το έργο που του είχε αναθέσει να οδηγήσει το λαό Ισραήλ εκεί. Το αποτέλεσμα, ο Μωυσής είναι ένας άνθρωπος τον οποίον, ο οποίος εφάνει πολύτιμος στους οφθαλμούς του Θεού, τον εδόξασε ο Θεός, τον χρησιμοποίησε ο Θεός και είναι αυτός που είναι τώρα στον ουρανό. Όμως όλα αυτά γραφτήκανε για τη δική μας διδασκαλία, για τη δική σου διδασκαλία. Και όταν λέω δική σου, εννοώ προσωπικά τη διδασκαλία του καθενός. Μέσα από αυτό ο Θεός διδάσκει εμένα, αλλά διδάσκει και εσένα. Τι σημαίνει αυτό? Εφόσον ο Θεός σε προετοιμάζει, εσύ είσαι έτοιμος να προετοιμάζεσαι. Δηλαδή αποδέχεσαι την προετοιμασία σου. Αποδέχεσαι την παιδεία. Την αποδέχεσαι, γιατί η παιδεία δεν είναι πρόξενος καλού κακού είναι. Στενοχώριας είναι. Δεν προκαλεί χαρά. Θλίψη προκαλεί. Στο τέλος όμως θα φανερωθεί η καρποφορία της παιδείας σου. Και όχι μόνο αυτό, αλλά κάτι άλλο μας λέει ακόμη ο Θεός. Ότι εάν δεν περνάς από την παιδεία του Κυρίου, τότε δεν είσαι παιδί του. Δεν είσαι παιδί του. Αν δεν σε εκπαιδεύει ο Θεός, δεν είσαι παιδί του. Κάτι δεν πάει καλά. Δεν μας έφερε ο Θεός για να περνάμε καλά, για να είμεθα τρώγοντες, πίνοντες, οικοδομούντες, φυτεύοντες, νυμφευόμενοι, νυμφεύοντες. Δεν μας έφερε για αυτή τη δουλειά ο Θεός. Ο Θεός μας έφερε να είμαστε υπηρετούντες. Επίνασα και μου δώσες να φάω. Δίψασα, με πότισες. Ασθενής ήμουνα, ήρθες και με επισκέφθηκες. Στη φυλακή ήμουνα, ήρθες σε μένα. Ξένος ήμουνα, με φιλοξένησες. Αυτοί οι οποίοι προετοιμάζονται, καταρτίζονται και εκπαιδεύονται στην Εκκλησία, εκείνο που έχει σημασία είναι πόσο αφήνουν το Θεό. Δηλαδή, τι μαθητές είναι? Είναι μαθητές της πλάκας ή είναι επιμελής? Τι ασθενής είναι? Γιατί είπαμε ότι η Εκκλησία είναι σχολείο, αλλά είναι και νοσοκομείο. Τι ασθενής είναι? Ασθενής ανυπάκουοι? Τους λέει ο γιατρός, κάνε αυτό, κάνε εκείνο για να γίνεις καλά. Γιατί όλοι είμαστε ασθενείς, έτσι αδερφοί? Δεν ξέρω να είναι κανείς υγιής εδώ. Πάντως ο Κύριος μας βεβαιώνει, δεν ήρθε για τους υγιείς, για τους ασθενείς ήρθε. Άρα αν είσαι υγιής, δεν ήρθε για σένα. Εγώ είμαι ασθενής και ξέρω τις αρρώστιες μου, όχι όλες, αλλά είμαι άρρωστος. Και δεν λέω για το σώμα και στο σώμα, αλλά λέω για την ψυχή και για το πνεύμα. Και δεν λέω ψυχολογικά προβλήματα, αλλά λέω σχέσεις με το Θεό και τους ανθρώπους. Τι ασθενής είσαι? Υπάρχουν ασθενείς καλοί, συνεργάσιμοι, λέει, συνεργάζεται αυτός ασθενής με τον γιατρό. Ό,τι του λέει κάνει. Υπάρχουν ασθενείς όμως που λένε, έχω ανάγκη εγώ σένα, τώρα τα παίρνουν τα χάρτια και τα πετάνε. Νομίζουν ότι είναι ξύπνοι και ότι μπορούν να κοροϊδέψουν τον γιατρό. Δεν ξέρουν ότι όταν κοροϊδεύουν τον γιατρό, τον εαυτό τους βλάπτουνε. Και εμείς νομίζουμε ότι μπορούμε να κοροϊδέψουμε τον Κύριο, αλλά δεν ξέρουμε ότι όταν υπακούμε δεν είναι ότι του κάνουμε καλό. Αυτός μας κάνει καλό. Εμείς τι να προσφέρουμε σε αυτόν? Τι να προσφέρουμε στον Κύριό μας? Εάν δεν τον υπακούμε, κακό το δικό μας κάνουμε. Τέλος, τι στρατιώτες είμαστε? Γιατί είναι στρατόπεδο. Είμαστε καλοί στρατιώτες ή λουφαδόροι?
τεμπέληδες που δεν μας ενδιαφέρει τίποτα και ψάχνουμε να βρούμε και κανένα μέσον, κανένα στρατηγό για να καθόμαστε, να την αράζουμε. Όπως ακριβώς τα παιδιά του Ηλί. Θα έπρεπε να ήταν καλοί μαθητές, αλλά είχαν τον πατέρα τους στην εκκλησία, στο ναό. Και ήταν απίθαρχοι μαθητές. Θα έπρεπε να ήταν ασθενείς καλοί, γιατί του ερχόταν ο Ηλί και τους έλεγε μην τα κάνετε αυτά. Δεν δίνανε σημασία. Θα έπρεπε να ήταν στρατιώτες καλοί, αλλά είχαν μέσον στην κορώνη και ήταν άθλοι. Το ερώτημα λοιπόν αδερφοί αγαπητοί δεν είναι τι έκαναν τα παιδιά του Ηλί, είναι τι κάνεις εσύ. Τι κάνω εγώ. Έχουμε δάσκαλο που μας διδάσκει, αμήν. Έχουμε. Τι να πούμε δεν έχουμε. Μέσα από το λόγο του. Έχουμε γιατρό που μας λέει τι να κάνουμε, που μας νοσηλεύει. Έχουμε. Βέβαια έχουμε. Και έχουμε και βασιλιά που μας εκπαιδεύει στο στρατό. Έχουμε. Βέβαια έχουμε. Και το είμαστε βέβαιοι γι' αυτό. Άρα λοιπόν τι κάνουμε. Τι κάνω. Γι' αυτό αδερφοί αγαπητοί, ενώ ο Θεός έχει φτιάξει τους ανθρώπους με την ίδια καρδιά, με το ίδιο αίμα και το πνεύμα, οι άνθρωποι διαφοροποιούνται. Και διαφοροποιούνται με βάση τον αγώνα τους. Πρώτον, αγωνίζεστε να εισέλθετε πού? Στη στενή πύλη. Μπροστά μας θα υπάρχουν πολλές πύλες. Φαρδιές, φαρδύτερες, όμορφες, ελκυστικές, με ανώγια, με κατώγια, να ανεβαίνεις, να κατεβαίνεις. Αλλά θα υπάρχει πάντοτε και μία μικρή πύλη που εκεί πρέπει να ταπεινωθείς, να σκύψεις και να περάσεις. Το να βγεις στην μεγάλη τη φαρδιά, την πύλη, είναι εύκολο. Καμαρωτός, καμαρωτός και όλα τα υπάρχοντά σου περνάς. Και με φίλους και με φίλες και με διασκεδάσεις και με τραγούδια και με χαρά και με γλέντια. Στη στενή πύλη όμως δεν είναι εύκολο να περάσεις. Πρέπει να ταπεινωθείς. Πρέπει να αγωνιστείς. Πρέπει να μετανοήσεις. Πρέπει να εγκαταλείψεις. Να καταδικάσεις. Όλα. Όλα να τα καταδικάσεις. Ό,τι ευχαριστούν τη σάρκα. Και να εκλέξεις αυτά που ευχαριστούν το Θεό. Και όταν θα μπεις μέσα, πάλι θα έχεις δρόμο μπροστά σου. Πρέπει να διαλέξεις το δρόμο που ο Θεός έχει ετοιμάσει για σένα. Πρέπει να τον εκλέξεις και να στον διδάξει κάποιος. Και επειδή είναι δύσκολος ο δρόμος, μην περιμένουμε αδελφοί αγαπητοί στη χριστιανική μας ζωή βίων ανθόσπαρτων. Μην μας πλανήσει η καρδιά μας. Δεν είναι βίος ανθόσπαρτος. Δεν έχει χειροκροτήματα, δεν έχει μπραβούρες, δεν έχει συγχαρτήρια. Ονειδισμό έχει. Θλίψη έχει. Η πίστη πρέπει να έχει έργα. Έργο έχει. Και είναι απαραίτητο να έχεις πίστη. Πίστη, αγάπη, ελπίδα. Η αγάπη πρέπει να έχει θυσία, κόπο. Δεν είναι ευχάριστο να θυσιάζεις και να κοπιάζεις για να αποκαλύπτεται και να εκδηλώνεται η αγάπη του Θεού που είναι, αν είναι, εγκεχημένη στην καρδιά σου. Έχει κόπο. Και η ελπίδα έχει υπομονή. Δεν υπάρχει ελπίδα χωρίς υπομονή. Χρειάζεται υπομονή. Υπομονή, υπομονή, πόσο, όσο χρειαστεί. Μην περιμένεις λοιπόν να σου έρχονται όλα βολικά, να περνάς και να σου ανοίγονται οι πόρτες, να υπάρχουν χαλιά κάτω στρωμένα. Δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα στη χριστιανική ζωή. Όσοι θέλουσι να ζώσει ευσεβώς, λέει η Γραφή, θέλουσι διωχθεί. Ταλαιπωρία θα έχεις. Δεν μας κοροϊδεύει ο Χριστός.
και να μην αφήνουμε και την καρδιά μας να μας κοροϊδεύει. Δεν μας κοροϊδεύει ο Χριστός. Αλλά αυτό όμως είναι η παιδεία του Κυρίου που σε λίγο θα έχει ωραίο καρπό. Πολύ ωραίο καρπό. Άρα λοιπόν αδερφοί, με χαρά προχωράμε το δρόμο του Χριστού. Γιατί? Γιατί όλες αυτές οι δυσκολίες που θα έρχονται μπροστά, έρχεται ο Λόγος του Θεού και μας λέει «Σταύτα πάντα, υπέρνικόμεν, δια του αγαπήσαντος ημάς Ιησού Χριστού». Δεν θα είσαι ένας κακομοιριασμένος. Θριαμβευτής είναι ο χριστιανός. Γιατί ο Θεός κάνει ημάς πάντοτε να θριαμβεύομεν, δια του Ιησού Χριστού. Δεν θα είσαι της κλωτσάς και της φαλιάρας. Γιατί ο Χριστός θα είναι μαζί σου. Αμήν αδερφοί. Αμήν. Αυτό είναι. Και έτσι θα περπατήσουμε. Όχι σαν τα παιδιά του Ηλί. Γιατί εκείνο που θέλουμε είναι να δοξάζεται ο Χριστός στη ζωή μας. Και ο χριστιανός έχει και ένα άλλο χαρακτηριστικό. Προχωράει αντίθετα στο ρεύμα. Όλοι προχωράνε την κατηφόρα και ο χριστιανός πηγαίνει την ανηφόρα. Βέβαια και δεν πρέπει να το παραλείψουμε. Υπάρχουν εκκλησίες που δυστυχώς κάνουν σκόντο, κάνουν παζάρι. Αν λέει γίνουμε τόσο αυστηροί όσο λέει το Ευαγγέλιο, όλοι θα φύγουν. Μα το πρόβλημα δεν είναι πως θα μείνουν και πως θα φύγουν. Το πρόβλημα είναι πως θα πάμε στον ουρανό. Αυτό μας ενδιαφέρει. Δεν με νοιάζει αν θα φύγεις ή αν θα μείνεις. Με νοιάζει αν θα πας στον ουρανό ή δεν θα πας. Γιατί αν εμένα με νοιάξει να μείνεις, θα σε πάρω στο λαιμό μου. Και θα έχω και ευθύνη για σένα. Και στον ουρανό δεν πάμε παρά μόνο με το Λόγο του Θεού και τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου. Μόνο με τον αγιασμό. Άνευ του αγιασμού κανείς δεν θα δει το Θεό. Και ο αγιασμός είναι σώματος, ψυχής και πνεύματος. Και εμείς ερχόμαστε εδώ γιατί έχουμε πάρει μία απόφαση να πάμε στον ουρανό. Δεν έχουμε πάρει απόφαση, αδελφοί, να γίνουμε καλλικήρικες. Δεν θέλουμε να γίνουμε καλλικήρικες. Να τα λέμε ωραία και καλολογικά και να έχουμε εδώ πέρα και μια ορχήστρα και να γλάμπα γλούμπα γλάμπα γλούμπα και να χορεύουν και όσοι θέλουν και να τακτοποιούνται τα πράγματα και να έρχομαστε όπως θέλουμε. Άλλος να έρχεται με το σορτσάκι του, άλλος με τις βερμούδες του, άλλος με το μίνι του, άλλος με τα έτσι του και με τα αλλιώς του, τα μαλλιά του έτσι. Και ότι δεν είναι αυτό η Εκκλησία. Τότε θα είμαστε έξω κόσμος, μέσα κόσμος. Και ποιος θα πάει στον ουρανό? Και τι θα κάνουν εκεί οι πρεσβύτεροι εδώ? Θα αρχίσουμε και εμείς να χορεύουμε και να χοροπηδάμε μετά. Όλοι μαζί. Το ρίξουμε στο ζεμπέκικο. Ο Θεός να μας φυλάει. Ο Θεός να μας φυλάει. Αδελφοί, έχουμε πάρει μια απόφαση και θέλω να την ανανεώσουμε σήμερα. Αμήν. Μας ενδιαφέρει ένα πράγμα. Η Βασιλεία του Θεού και η δικαιοσύνη του Θεού. Λέει ο Απόστολος Παύλος, αν ήθελον να αρέσκω εις τους ανθρώπους, δεν θα ήρεσκον εις το Θεό και δεν θα ήμουν δούλος Θεού. Δεν θέλουμε να αρέσουμε στους ανθρώπους. Δεν θέλουμε. Δεν μας νοιάζει. Εμείς θέλουμε να αρέσουμε στο Θεό. Όλοι μας. Μηδενός εξαιρουμένου. Θέλουμε όλοι μαζί να φύγουμε, να ακουστεί η σάλπιγα και όλοι μαζί να φύγουμε για πάνω. Αμήν αδερφοί. Μου λέει κάποιος, μήπως τα λες πολύ αυστηρά. Ξέρετε, το απάντησα. Σωστά, λάθος, δεν ξέρω. Λέω, μήπως δεν τα λέω όσο αυστηρά τα λέει ο Λόγος του Θεού. Μήπως πρέπει να τα πούμε πιο απόλυτα. Γιατί αδερφοί αγαπητοί, να σας πω την αλήθεια. Αν αυτά που λέω, τα λέω εγώ, κανένας με ακούσει. Αν άλλα αυτά που λέω, τα λέει εδώ, όλοι να ακούσετε εδώ. Όλοι να ακούσουμε εδώ.
στο Λόγο του Θεού, στην αγάπη του Θεού. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι υπήρχαν 5 μωρές και 5 φρόνιμες. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι υπήρχε δούλος πιστός και φρόνιμος και αγαθός και δούλος πονηρός και τεμπέλης και πονηρός και οκνηρός. Τι να το κάνουμε τώρα? Ο Θεός να μας φυλάξει. Και εμείς θα λέμε αυτό που αυτή την απόφαση είχα πάρει όταν μπήκα στην εκκλησία, που μου λέγανε, ρε τι άκουσα όταν πρώτον μπήκα στην εκκλησία, στη δουλειά, στη συγγένεια, στην οικογένεια, στη γειτονιά. Εγώ τους έλεγα, εγώ όμως και ο οίκος μου θέλω να λατρεύει τον Κύριο. Δεν ξέρω τι λέτε εσείς, αλλά εμείς έχουμε πάρει απόφαση. Εγώ και η γυναίκα μου πήραμε απόφαση. Θέλουμε να πάμε στον ουρανό. Και ελπίζουμε με τη χάρη του Χριστού και τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου να τα καταφέρει ο Θεός να μας πάρει στον ουρανό. Αμήν. Να ψάλουμε τον ύμνο.